θέση. Ναι. Να έρθω εγώ. Λοιπόν, να έρθω εγώ να το κάνω. Αυτός είναι ο ναρκωμανής που λοιπόν... Κανονικά πρέπει. Τον μάζεψα από την τούμπα μέσα. Κανονικά θα πρέπει. Όκαρα! Λοιπόν, δεν μιλάς, δεν λέεις. Κάτσε εδώ μαζί μου. Κανονικά θα πρέπει ούτως ή άλλως να τον έχετε ξετήσει. Τώρα εντάξει, δεν θα τον ξετήσει. Τέλειες. Τι νομίζω ότι έχω πρόβλημα. Και μπλούζα, και μπλούζα. Εντάξει, μην ξετηθείτε. Πάω καλά. Για να μπορέσετε εύκολα να ψηλαπίσετε το στέρνο. Είναι τοποθετημένο σε οριζόντια θέση. Σημαίνει ότι αυτό δεν βρίσκεται πιο ψηλά. Ένα το κρατούμενο, το κεφάλι του, το βάζουμε σε έκταση. Άμα κατεβάσεις θα είναι καλύτερα, ξέρω. Θα με ναι, σήκω. Καθίστε με μαλακισμένες. Να το δούμε χαλαρό με το πάτσι. Εδώ, αυτή η κίνηση είναι βασικά η μία που κάνει. Το μαξιλαράκι που έλεγα το βάζουμε από εδώ. Κάτσε να κάνω τώρα την πάτησα. Λοιπόν, εδώ, μία κίνηση. Και το σαγκόνι, βλέπετε πως ανοίγει κατευθείαν αυτόματα το Αξίριστος είναι. το μηγούνι του με το που γίνεται αυτή η κίνηση. Και αξιούρισμα. Πάω το κεφάλι σου ξανά κανονικά. Βλέπετε πως ανοίγει κατευθείαν. Γεια, ξανακάνω. Λοιπόν, αν τώρα θέλουμε να κάνουμε κάρπα, κρατώντας τον σε αυτή τη θέση, τελικά, βάζουμε ένα μαξιλαράκι εδώ πέρα και να μην να γυρίσει το κεφάλι. Ή και ένα μαξιλαράκι εδώ πέρα. Τον πιο πίσω στο σίδερο. Δεν πειράζει, εντάξει. Με το ένα χέρι, με τα δάχτυλα του ενός τερλού του κλείνουμε τη μύτη και με το άλλο, βασικά υπάρχουν ειδικές μάσκες μιας χρήσης, μαντιλάκια κτλ. Αν θέλετε να κάνετε τεχνητές εμφυσίσεις κατευθείαν στο στόμα με στόμα. Μάσκα με αναπνευστήρα, Πάμε λίγο στο βατραχοπέδιλα. Το κυρίως θέμα είναι το εξής. Δεν είναι αυτό το κυρίως θέμα. Το κυρίως θέμα είναι το εξής. Συλλαβάμε το κατώτερο μισό του στέρνου. Συλλαφίζουμε. Κάπου εδώ. Κάνει λιγάκι, πάμε για τίποτα. Λίγο μας. Κάπου εδώ τελειώνει το στέρνο. Εντάξει. Κάπου εδώ τελειώνει το στέρνο. Εντάξει, από εδώ που τελειώνει το στέρνο, βάζουμε το ένα χέρι μας εδώ. Δεν θα πάμε. Βάζουμε το ένα χέρι εδώ. Και το πιάνουμε εδώ. Στην καρδιά. Και το άλλο χέρι πάνω από το άλλο. Για να μπορούμε να... Είμαστε γονατισμένοι πλάι, γιατί υποτίθεται ότι είναι κάτω, δεν είναι πάνω στο χώριο. Εντάξει, είμαστε γονατισμένοι. Και άμα πέσεις πάνω στο Και αρχίζουμε κάτω. και πιέζουμε. Αλλά θέλει να πιέσουμε δυνατά. Δεν είναι δηλαδή πιέσουμε. Δεν είναι να πιέσω έτσι. Η πίεση πρέπει να είναι κατά βάση, αν μπορούμε, να έχουμε και το βάρος του σώματός μας από πάνω μας. Δηλαδή να κάνουμε αυτό. Πολύ δυνατά. Αρκετά δυνατά. Καταλάβατε. Και τα χέρια μας τα βάζουμε το ένα πάνω στο άλλο για να μπορούμε να βάλουμε περισσότερο βάρος και περισσότερη δύναμη. Εντάξει. Τώρα κάποιος γυμνασμένος άντρας κτλ. Μπορεί να το κάνει χωρίς το βάρος του σώματός του, δηλαδή μόνο με τα χέρια του. Αλλά θέλει δύναμη σχετική. Και είναι και κουραστικό, δηλαδή μετά από 2-3 λεπτά εξαντλήσετε. Ένα πράγμα να ξέρετε, άμα ξεκινήσετε κάρπα, δεν σταματάτε ποτέ παρά μόνο όταν ο άλλος αρχίσει πάλι να αναπνέει. Δηλαδή, άμα ξεκινήσετε σε κάποιον να κάνετε κάρπα, θα την κάνετε για όσο αντέχετε. Μέχρι να εξαντληθείτε. Ποιο είναι το πρωτόκολλο? Και τότε στο Μπέικοτς γιατί έδειχνε ότι τους έκαναν να έχουν και να τους ξαναέκαναν. Ναι, γιατί κατά διαστήματα τσεκάρεις. Κατά διαστήματα τσεκάρεις.